Καλώς ήρθατε στο Mystery Place Project. Είσαι στο Mystery Place Project. Μάγισσες, γυναίκες με ιδιαίτερες υπερφυσικές δυνάμεις ή μήπως όχι? Πριν ξεκινήσουμε το ταξίδι μας στο μυστήριο, βεβαιώσου ότι έχεις πατήσει την εγγραφή και την καμπανούλα για να ενημερώνεσαι άμεσα για κάθε νέο επεισόδιο που ανεβαίνει. Με τον όρο μαγεία εννοούμε την τέχνη της επίκλησης υπερφυσικών δυνάμεων για να πραγματοποιηθεί κάτι με τρόπο λογικά αδύνατο. Το κυνήγι των μαγισσών είναι ένα ιστορικό γεγονός που καλύπτει σχεδόν 2 αιώνες, τον 16ο και τον 17ο. Αφορά στην καταδίωξη που έκανε η επίσημη Καθολική Εκκλησία ενάντια μιας σατανικής σέκτας που απειλούσε την ανθρωπότητα. Συγκεκριμένες κοινωνικές και ιστορικές συνθήκες οδήγησαν στην πυρά εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους με την κατηγορία του σοβαρότερου αμαρτήματος. Τη συνθήκη με τον διάβολο με στόχο τον αφανισμό του χριστιανισμού. Το φαινόμενο ονομάζεται κυνήγι των μαγισσών, γιατί το 80% των κατηγορουμένων για μαγεία ήταν γυναίκες και μάλιστα κατώτερης κοινωνικής τάξης. Στο σημερινό επεισόδιο λοιπόν θα γνωρίσουμε 10 από τις πιο διάσημες μάγισσες και ξεκινάμε με την Άγνες Σάμψον. Τη βραδιά του Halloween του 1590, η Άγνες Σάμψον, μία μαία για αγρότες στο East Lothian της Σκωτίας, υπόθηκε πως συμμετείχε σε μία συνάντηση μαγισσών που καλούσαν το διάβολο. Σκοπός τους ήταν να προκαλέσουν μια υπερφυσική καταιγίδα που θα έπνιγε τη συνοδεία της νεαρής Δανέζας νύφης του βασιλιά Ιακώβου του πρώτου της Αγγλίας, την Άννα της Δανίας, καθώς πήγαινε από την Κοπενχάγη στη Σκωτία. Καταιγίδες όντως χτύπησαν το ταξίδι της, αναγκάζοντάς την να πάει μέσω ενός λιμανιού στην Νορβηγία. Ο βασιλιάς ανέκρινε την Άγνες και τις υπόλοιπες που είχαν κατηγορηθεί. Αυτό ήταν η απαρχή των δικών των μαγισσών του North Berwick που οδήγησε σε 70 εκτελέσεις. Για να αποσπάσουν την ομολογία της Άγνες, τη βασάνισαν με ένα σιδερένιο φήμοτρο γνωστό σαν χαλινάρι των μαγισσών, μια σκοτσέζικη ανακάλυψη. Όταν ομολόγησε η Άγνες, τη στραγγάλισαν με ένα κολάρο πριν την κάψουν. Το φάντασμά της έχει θεαθεί στις αίθουσες του παλατιού Holyrood. Η επόμενη μάγισσα που θα γνωρίσουμε είναι η Άννα Κόλντινγκς, γνωστή και ως η μάνα του διαβόλου. Η Δανέζα αυτή μάγισσα σχετίζεται με την προηγούμενη ιστορία, μιας και κατηγορήθηκε και αυτή ότι έριξε καταιγίδες στο πλοίο της Άννας της Δανίας. Συναντήθηκε με άλλες στο σπίτι της Κάρεν της Ιφάντρας, όπου είπαν ξόρκια κατά της βασίλισσας. Ο Δανός Υπουργός Οικονομικών, που επίσης διερευνήθηκε για τον ίδιο λόγο με την Κόλντινγκς για να την γλιτώσει ο ίδιος, κατηγόρησε την Κάρεν και τελικά τη συνέλαβαν. Κατά τη διάρκεια των ερευνών, η Κάρεν κατέδειξε και άλλες γυναίκες, ανάμεσά τους και την Κόλντινγκς, η οποία συνελήφθη, βασανίστηκε και τελικά ομολόγησε και έδωσε άλλες 5, εκ των οποίων η μία ήταν η σύζυγος του δημάρχου. Η Άννα και άλλες 12 γυναίκες κάηκαν στην πυρά. Η Bridget Bishop ήταν η πρώτη που εκτελέστηκε στην δίκη των μαγισσών του Σάλεμ το 1692. Η Bishop ήταν επιτυχημένη και διάσημη. Είχε πολλές ταβέρνες και ντυνόταν με προκλητικά κόκκινα φορέματα. Οι κάτοικοι του Σάλεμ την κατηγόρησαν για πολλά.
Είχε μαγέψει 5 κορίτσια, δηλητηρίασε ένα γουρούνι και επιτίθονταν στους άντρες όταν κοιμόντουσαν. Οι κούκλες έπαιξαν ρόλο στις κατηγορίες εναντίον της. Ένας ντόπιος κατέθεσε πως του ζήτησε να βάψει μια δαντέλα για αυτήν, την οποία πίστευε πως θα χρησιμοποιούσε σε μια κούκλα, κάτι σαν βουντού. Αργότερα, σε έρευνα που έκαναν βρήκαν κούκλες στο σπίτι της Bishop. Την καταδίκη της ακολούθησε η καταδίκη ακόμη 71 γυναικών. Η επόμενη στη λίστα μας είναι η Γερμανίδα Μέργα Μπιέν. Η Μέργα ομολόγησε πως δολοφόνησε το δεύτερο σύζυγό της και τα παιδιά του με μαγεία και αφού είχε παρευρεθεί σε μια τελετή που ονομαζόταν Witches Sabbath, δηλαδή Σάββατο των Μαγισσών. Ο κυνηγός μαγισσών Μπαλτάσαρ φον Ντέρνμπαχ, πρίγκιπας και ηγούμενος της πόλης Φούλντα, ξεκίνησε μια σειρά από δίκες μαγισσών όταν επέστρεψε από εξορία το 1602. Η Μέργα ήταν η πρώτη που συνελήφθη και φυλακίστηκε και αν και ήταν έγκυος δεν γλίτωσε την εκτέλεση όπως υπαγόρευαν οι νόμοι, επειδή αναγκάστηκε να ομολογήσει ότι το αγέννητο παιδί της ήταν του διαβόλου. Κάηκε το φθινόπωρο. Οι δίκες στην πόλη Φούλντα συνεχίστηκαν, ερευνώντας άλλες 250 γυναίκες. Η Καθαρίνα Χένοτ ήταν η πρώτη Γερμανίδα ταχυδρόμος που δικάστηκε για μαγεία στην κολονία το 1627. Στα μέσα του χειμώνα, μία καλόγρια σε μία γυναικεία μονή την κατηγόρησε ότι προκάλεσε ασθένεια και θάνατο ανάμεσα στις καλόγριες και ο αρχιεπίσκοπος τη συνέλαβε. Κατά τη διάρκεια της φυλάκισής της βασανίστηκε, αλλά ποτέ δεν ομολόγησε. Παρά τις προσπάθειες του αδερφού της να αποδείξει ότι ήταν αθώα, καταδικάστηκε στην πυρά τον Μάιο. Η αθώωση της Καθαρίνα ήρθε 400 σχεδόν χρόνια αργότερα. Στις 28 Ιουνίου του 2012, το Δημοτικό Συμβούλιο της Κολονίας την αθώωσε, καθώς και άλλα θύματα των δικών της κολονίας, γιατί πίστεψαν πως οι εκτελέσεις ήταν αποτέλεσμα πολιτικών συνωμοσιών. Μια πολύ περίεργη και σκοτεινή ιστορία κρύβεται πίσω από τη ζωή της Καρίν Σβέντσντότερ. Ισχυρίστηκε ότι τα 7 παιδιά της είχαν πατέρα το βασιλιά των Ξωτικών. Την οδήγησαν σε δίκη το 1656. Στη Σουηδία του 17ου αιώνα, η συνέβρεση με νεράιδες ήταν έγκλημα που τιμωρούνταν, όπως ο σοδομισμός ή η κτηνοβασία. Προηγούμενες υποθέσεις που αφορούσαν ερωτικές περιπτύξεις ανδρών με νύμφες είχαν καταλήξει σε εκτέλεση. Όμως η περίπτωση της Σβέντσντότερ έγινε ένα πρώιμο παράδειγμα της συμπόνιας για τους παράφρονες. Οι αξιωματούχοι της Εκκλησίας συμβούλεψαν το δικαστή της ότι ο σατανάς την είχε τρελάνει. Αντί να την τιμωρήσουν, ο δικαστής διέταξε την Εκκλησία να προσευχηθεί για αυτήν. Αργότερα δήλωσε η ίδια ότι δεν είχε δει ποτέ νεράιδες. Κατά τη διάρκεια των δικών των μαγισσών, η Ολλανδή Καέλ Μερί συνελήφθη για κάτι πάρα πολύ περίεργο. Κατηγορήθηκε ότι παρέλυσε ένα γουρούνι, ότι με μαγικό τρόπο εμπόδιζε το γάλα να γίνει βούτυρο, αλλά και για μία ασθένεια που αρρώστενε τα παιδιά. Οι δίκες αυτές ήταν οι μεγαλύτερες στις κάτω χώρες, περίπου το σημερινό Βέλγιο. Οι κατηγορούμενοι πήγαιναν στις δίκες με την ελπίδα της αθώωσης, αλλά οι μισθοφόροι ήταν επιρρεπείς στο να λιντσάρουν ή να πνίγουν τις γυναίκες που ελευθερώνονταν. Στις πρώτες δίκες, όπως της Μερί, το Ολλανδικό δικαστήριο έδειχνε σκεπτικισμό απέναντι στις κατηγορίες και δεν χρησιμοποιούσε βασανιστήρια για να πάρει ομολογίες. Η Μερί εξορίστηκε επειδή δήλωσε αθώα, αλλά ενώ ήταν έτοιμη να φύγει από την πόλη, οι Ισπανοί μισθοφόροι τη βρήκαν και την έπνιξαν στον ποταμό Μεύση. Ας γνωρίσουμε άλλη μία Ολλανδή μάγισσα με σκοτεινό παρελθόν.
Η Έτζεν Γκέλις, μια Ολλανδή μαμή, ομολόγησε ότι σκότωσε έμβρια και νεογέννητα κατά τη διάρκεια των δικών των μαγισσών το 1613, η πιο θανατηφόρα χρονιά για τις μάγισσες στις κάτω χώρες. Τοπικοί δικαστές εισέβαλαν στην αγροτική πόλη Στρέιλεν, όπου συνέλαβαν την Γκέλις και άλλες 13 μάγισσες. Η μαγεία τους υπόθηκε ότι προκάλεσε ασθένειες και αποβολές και τελικά δικάστηκαν για πολλούς ξαφνικούς θανάτους νεογέννητων, ηλικιωμένων και ζώων. Οι δικαστές συγκέντρωσαν 63 μάγισσες και τις καταδίκασαν σε θάνατο. Αργότερα είπαν ότι τα έργα τους ήταν πράξεις του διαβόλου, αλλά δεν τους έδειξαν κανένα έλεος. Η Μάρετ Τζόνς Ντότερ κατηγορήθηκε ότι συμμετείχε σε Σάββατο των Μαγισσών στο Μπλοκούλα, ένα μυθικό σουηδικό λιβάδι. Η Τζόνς Ντότερ ήταν η πρώτη μάγισσα που δικάστηκε στη Σουηδία κατά τη διάρκεια του Μεγάλου Θορύβου, που έλαβε χώρα από το 1668 μέχρι και το 1676. Μία ντόπια βοσκοπούλα ήταν η πρώτη που την κατηγόρησε, αλλά με κίνητρο. Εκείνη την εποχή, ο ιερέας μιας σουηδικής πόλης ερευνούσε τη βοσκοπούλα, επειδή ο μικρός αδερφός της ισχυρίστηκε ότι πέρασε ένα κοπάδι κατσικιών μέσα από το νερό, όπως ο Μωυσής. Η βοσκοπούλα κατονόμασε τη Μάρετ ως τη γυναίκα που της το έμαθε αυτό, αλλά και ότι την είχε συστήσει στο διάβολο. Η μικρή αδερφή της Μάρετ υποστήριξε κατά τη διάρκεια της ανάκρισης ότι αυτή και η αδερφή της είχαν καβαλήσει αγελάδες όπου τις έσφαξαν και πλάγιασαν με το διάβολο. Επειδή δεν θα ομολογούσε η Μάρετ, δεν θα εκτελούνταν. Αλλά η τρέλα της μαγείας συνέχισε να εξαπλώνεται στη Σουηδία και οι νόμοι που απαιτούσαν ομολογία για την εκτέλεση σύντομα τροποποιήθηκαν. Όταν κατηγορήθηκε ξανά κατά τη διάρκεια των δικών, ανακηρύχθηκε ένοχη. Τελικά το 1672 αποκεφαλίστηκε. Η άτυχη Σουηδή μάγισσα Μαλίν Ματς Ντότερ, που κάηκε ζωντανή, ήταν το τελευταίο θύμα του Μεγάλου Θορύβου. Κανένας άλλος δεν κάηκε ζωντανός στη Σουηδία για μαγεία. Το έθιμο έλεγε ότι το θύμα πρέπει να απαγχωνίζεται ή να αποκεφαλίζεται πριν καεί. Αλλά δεν συνέβη το ίδιο και με την Μαλίν Ματς Ντότερ, που αρνήθηκε να ομολογήσει. Η δίκη της έγινε στη Στοκχόλμη, όπου πίστευαν ότι οι μάγισσες απήγαγαν παιδιά και τα πήγαιναν σε Σάββατο Μαγισσών στο λιβάδι Μπλοκούλα. Την κατηγόρησαν οι ίδιες οι κόρες της, αν και εκείνη την εποχή ήταν μια φτωχή χήρα. Το 1676 εκτελέστηκε στη Στοκχόλμη μαζί με την άλλη μάγισσα, την Άννα Σιμόνς Ντότερ. Ο μύθος λέει ότι δεν ούρλιαξε, γιατί οι μάγισσες δεν πονάνε. Σε όλους είναι οικίες οι εικόνες με τις υπτάμενες μάγισσες και τους μάγους, οι μάγισσες που καίγονται στη φωτιά. Το σίγουρο είναι ότι η μανία εναντίον των μαγισσών αποτέλεσε ένα μοναδικό ιστορικό συνδυασμό κατηγοριών, κυρίως εναντίον γυναικών, οι περισσότερες από τις οποίες ήταν αθώες. Λίγο πριν ολοκληρώσουμε το σημερινό μυστήριο, βεβαιώσου ότι έχεις πατήσει την εγγραφή και την καμπανούλα για να ενημερώνεσαι άμεσα για κάθε νέο επεισόδιο που ανεβαίνει. Επίσης, αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και share και αφήστε ένα σχόλιο για τυχόν θέματα μυστηρίου που θα θέλατε να δείτε. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!